Το σπήλαιο ήταν γνωστό στους κατοίκους της περιοχής από τα τέλη του περασμένου αιώνα. Το 1959 ένας δάσκαλος της περιοχής, ο κύριος Ιατρίδης, ακούγοντας τις φήμες ότι υπάρχουν σπήλαια εδώ στην περιοχή του Πετρωτού, πήρε τους μαθητές και κατέβηκε από τη φυσική είσοδο. Είδε την ομορφιά του σπηλαίου, ειδοποίησε το γραμματέα της κοινότητας, ο γραμματέας της κοινότητας ειδοποίησε η Ελληνική Σπηλαιολογική Εταιρεία, όπου το 1976, μαζί με ένα κοινό πρόγραμμα με το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας της Βιέννης, ανακαλύψανε και χαρτογραφήσανε το σπήλαιο. Το 1978 δόθηκαν τα πρώτα χρήματα για την αξιοποίηση του σπηλαίου, όπου διήρκησε περίπου 20 χρόνια. Εντάξει, αυτή είναι έτοιμη να πέσει. Το σπήλαιο άρχισε τη λειτουργία του στις 21 Έκτου του 1998. Μέχρι στιγμής, στα 27 χρόνια λειτουργίας, οι επισκέπτες έχουν ξεπεράσει το 1 εκατομμύριο. Πάρα πολλοί είναι από το εξωτερικό, ιδιαίτερα από τις γειτονικές χώρες, αλλά ο μακρινότερος επισκέπτης που έχει καταγραφεί είναι από τη Χιλή, ο οποίος είχε έρθει εκδρομή στη Θεσσαλονίκη και έκανε μονοήμερη εκδρομή εδώ στο σπήλαιο της Αλιστράτης. Ευελπιστούμε να τους διπλασιάσουμε, να φτάσουμε τα 2 εκατομμύρια στα επόμενα χρόνια, λόγω των ρηξικέλευθων μεθόδων προώθησης του σπηλαίου, αλλά και λόγω του ψηφιακού μετασχηματισμού. Κάθε φορά βλέπω κάτι διαφορετικό. Τώρα με κάνουν εντύπωση οι σταγόνες που πέφτουν. Οι σταγόνες που πέφτουν, αν έχουν μεγάλη ποσότητα θρακικού ασβεστίου, δημιουργούν σταλακτίτη σταλαγμίτη. Όταν πέφτουν, δημιουργούν το σταλαγμίτη. Όταν συγκρατούνται στην οροφή, δημιουργούν το σταλακτίτη. Το σπήλαιο έχει μήκος περίπου 3 χιλιόμετρα. Ο επισκέπτης κάνει 1 χιλιόμετρο από αυτά. Η διάρκεια είναι 1 ώρα. Τα πρώτα 150 μέτρα ξεναγείται από το ρομπότ ξεναγό Περσεφόνη και τα υπόλοιπα από άνθρωπο ξεναγό. Κατά τη διάρκεια της ξενάγησης, ο επισκέπτης βλέπει εκτός από τους σταλακτίτες και τους σταλαγμίτες διάφορους χρωματισμούς, κόκκινους σταλακτίτες, κίτρινους σταλακτίτες, οι οποίοι δημιουργούνται με βάση τα οξύδια σιδήρου που υπάρχουν στην επιφάνεια του σπηλαίου. Πριν από εκατομμύρια χρόνια, η πεδιάδα της Δράμας και των Σερών ήταν λίμνες. Σιγά σιγά με τη συνεχή βροχόπτωση καλύψανε τον ορεινό όγκο της Αλιστράτης, όπου δημιουργήθηκε αυτός ο θόλος. Με τη συνεχή βροχόπτωση και με τη χημική διεργασία έγινε η ανάπτυξη του σταλακτίτη και με τη συνεχή σταγονορία έγινε η ανάπτυξη του σταλαγμίτη. Όταν ενώνεται ο σταλακτίτης και ο σταλαγμίτης έχουμε τις κολόνες. Εκτός όμως από τις διάφορες μορφές σταλακτίτη και σταλαγμίτη έχουμε και τη Μέδουσα. Είναι ένας δισκοειδής σταλακτίτης, ο μεγαλύτερος της Ευρώπης. Στο σπήλαιο Αλιστράτης έχουμε σχεδιάσει και έχουμε υλοποιήσει τα 5 βήματα του ψηφιακού μετασχηματισμού. Το πρώτο βήμα είναι η εγκατάσταση του ρομπότ Περσεφόνη, το οποίο ξεναγεί σε 33 διαφορετικές γλώσσες και μέσα σε αυτές είναι και τα αρχαία ελληνικά και τα ποντιακά. Το δεύτερο βήμα είναι η επαυξημένη πραγματικότητα, δηλαδή ο επισκέπτης μπορεί να σκανάρει διάφορα σημεία του σπηλαίου και να δει περισσότερες πληροφορίες, όπως και να αναδυθούν οι νυχτερίδες, το Αλιστράτη Μπερόνι, αλλά και η Περσεφόνη. Το τρίτο βήμα είναι τα γυαλιά της εικονικής πραγματικότητας, όπου οι επισκέπτες μπορούν να δουν εικονικά το σπήλαιο και να τους ξεναγεί το ρομπότ Περσεφόνη. Το τέταρτο βήμα είναι η ρομποτική ξενάγηση, δηλαδή η ξενάγηση για μαθητές Δημοτικού Γυμνασίου Λυκείου, όπου μπορούν μετά από την επίσκεψή τους στο σπήλαιο να δημιουργήσουν ένα αντίγραφο του ρομπότ Περσεφόνη και να μιμηθούν τις κινήσεις αλλά και την ομιλία του ρομπότ που ήδη υπάρχει στο σπήλαιο. Το πέμπτο βήμα είναι η εγκατάσταση προτζέκτορες αλλά και ενός ολογράμματος, στην οποία θα μπορούν οι επισκέπτες κατά την είσοδο του σπηλαίου να θαυμάσουν τη μυθολογία της Ελλάδος αλλά και την ιστορία, όπως και να δουν ένα ολόγραμμα της θεάς Δήμητρας, η οποία θα μας υποδέχεται και θα μας εξιστορεί το τι θα ακολουθήσει κατά τη διάρκεια της ξενάγησης στο σπήλαιο της Αλιστράτης. Όταν υπάρχει γρήγορη σταγονορία, αναπτύσσονται πιο γρήγορα οι σταλαγμίτες προς την οροφή. Αυτό το ονομάζουμε φλόγες λόγω του πορφυρού χρώματος, δηλαδή υπήρχαν οξύδια σιδήρου και χρωματίστηκαν και έγιναν κόκκινοι.